κύριε Οικονομόπουλε, έχετε συνεχίσει την κυρία Λαμπροπούλου. Κυρία Λαμπροπούλου, δέχεται. Δέχεται, να μας έρθει όχι. Λοιπόν, οι μάρτυρες το ακούσανε, εδώ είναι η κυρία, έτσι, ότι αποδέχονται να φτιάξουν το γάμο τους και να φτιάξουν τη ζωή τους. Λοιπόν, από αυτή τη στιγμή που ενωθήκατε με την ελεύθερη συνένωση σε γάμο, οφείλεται αμοιβαία ο ένας τον άλλον αγάπη, πίστη και σεβασμό. Ο γάμος που σας ενώνει σας επιβάλλει την τάξη των δικών σας και την κοινή αντιμετώπιση με βάση ισότητα όλων των ζητημάτων που θα προκύψουν από τη συμβίωσή σας σαν συζύγων και γενικότερα όλων των δυσκολιών της ζωής. Από κοινού θα πρέπει επίσης να συμβάλλει ο καθένας ανάλογα με τις δυνάμεις του στα βάρη που συνεπάγονται η έγγαμη συμβίωση και η συντήρηση και προαγωγή της οικογένειας που θα δημιουργήσετε. Τέλος, κοινώς είναι τέλος το καθήκον και το δικαίωμα με το γιο σας να μεριμνήσετε για την ανατροφή και τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών σας, ώστε να γίνουν χρήσιμοι και χρηστοί πολίτες και ελεύθερες προσωπικότητες. Με τις ευχές του Δημάρχου μας, του Γιώργου Φωτάκη.